Έλα, Νάζ. Μου έλεγε ιστορίες για το Σεβάχ και τα ταξίδια. Ο αδελφός μου, ο γιατρός, είναι στο Λονδίνο. Θέλει να γίνει γιατρός. Κάθε μέρα διαβάζει το γράμμα του η μάνα. Μακάρι να του μοιάσεις. Καταιγίδα! Όπες! Πόλεμος! Πάμε να φύγουμε. Πάρε τη βαλίτσα σου. Βάλε ό,τι μπορείς. Το ρολόι του παππού. Τη ζωγραφιά με την οικογένεια που έκανε η αδερφή μου. Το αυτοκινητάκι. Όχι. Ρούχα. σπίτι. Μα τι κάνουμε εδώ πέρα? Θα φύγουμε. Θα τα πουλήσουμε όλα και θα πάμε στο Λονδίνο.
ενδιαφέρον για όλους. Μόνο για έναν. Μόνο με λεωφορείο. Έρχεται. Πάρε το στυλό. Για να μας γράφεις. Τι? Άντε. Μόνος. Πλήρωσαν εισιτήριο μόνο για μένα. Μια πριγκίπισσα. Σεβά, βρωμάς προβατήλα.
Και πού πας? Στο Λονδίνο, στον αδερφό μου. Εσύ πού πας? Για ύπνο. Πού πας εσύ? Στην πρωτεύουσα, στο θείο μου. Εσύ? Ο αδερφός μου. Είναι καθυστερημένο. Βαλίτσα. Ορίστε. Ωραίο στυλό. Κρατήστε τον. Τι? Πάρε το στυλό της μάνας μου. Κλικ. Ορίστε. Ούτε τρόπου σε μάθανε βλέπω. Κλικ, ευχαριστώ. Το πρώτο μου γράμμα. Αγαπητή μαμά και μπαμπά, αυτή τη στιγμή περνούμε την έρημο. Μοιάζει ατέλειωτη. Γνώρισα ένα κορίτσι που το λένε... Πώς σε λένε? Κρίσια. Γνώρισα ένα κορίτσι που το λένε Κρίσια. Είναι πολύ συμπαθητική. Το στυλό το έχω ακόμη. Θα βάλω τα δυνατά μου να είστε περήφανοι για μένα. Ο γιος σας, Νάζ. Ευχαριστώ για το στυλό. Εσύ πού πας? Στο Λονδίνο, στο θείο μου. Κλικ. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Κλικ. Μίλα μου. Να σου πω μια ιστορία που μου έλεγε ο πατέρας μου. Ναι. Στο χωριό μας ήταν ένας πολύ τσιγκούνης που δεν έδινε ποτέ τίποτε σε κανέναν. Και την αναπνοή του ακόμη την κράταγε και δεν την έβγαζε. Μια μέρα έπεσε μες στη λιμνούλα του χωριού. Δεν ήξερε κολύμπι και η λιμνούλα ήταν βαθιά. Πνιγότανε και φώναζε «Βοήθεια!». Τρέξαν οι χωρικοί να βοηθήσουν. Του φωνάζανε «Δώσ' μας το χέρι σου! Δώσ' μας το χέρι σου!». Αλλά ο τσιγκούνης τίποτα. «Δώσ' μας το χέρι σου!». «Όχι». Τότε πέρασε
πέρασε και ο πατέρας μου από εκεί και είδε τι γινόταν. Πλησίασε στο νερό, άπλωσε το χέρι και είπε «Έλα, πιάσε το χέρι μου, πάρε το χέρι μου». Και ο τσιγκούνης γράπωσε το χέρι και τον τράβηξαν έξω. Ο πατέρας μου έλεγε να θυμάμαι πάντα αυτή την ιστορία, όπου κι αν πάω. Δεν ξέρω γιατί. Κλικ. Κλικ. Τα σύνορα, ο Βοσχός, θα μας περάσει από τα βουνά. Σεβά! Δεν έχεις άλλα χρήματα! Συγγνώμη, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Πάμε. Μ' άφησαν μόνο μου. Τους ακολούθησα από μακριά. Δεν ήθελα να φύγουν. Περίμενα να απομακρυνθούν και μετά έτρεξα πίσω τους. Έβλεπα τις πατημασιές τους πάνω στο χιόνι. Ευτυχώς είχε φεγγάρι. Αλλά δεν πήγαιναν από κανονικά μονοπάτια. Μόνο κατσίκι και πρόβατα πρέπει να περνούσαν από εκεί. Και έκανε κρύο. Πολύ κρύο. Το φεγγάρι κρυβόταν που και που πίσω από τα σύννεφα και εγώ χανόμουν και έπρεπε πάλι να γυρίσω πίσω να βρω τις πατημασιές. Και τις ξανά βρίσκα. Μα τι είναι αυτό? Έχει κι άλλες πατημασιές και αυτές εδώ είναι μικρές και στρογγυλές. Πατημασιές από σκύλο. Άσε με! Πού πας? Κρίσια! Κρύφτηκα να περάσει το κακό και αποκοιμήθηκα.
Πάνω στο βουνό συνάντησε ένα λύκο. Ο λύκος ήταν κοκαλιάρης, δεν μπορούσε να πάρει τα πόδια του και ρώτησε τον άνθρωπο τι έπρεπε να κάνει. Εκείνος του είπε πως θα ρώταγε το Θεό και συνέχισε να σκαρφαλώνει στο βουνό. Και έπειτα συνάντησε ένα ξερό μαραζωμένο δέντρο και είπε στο δέντρο ότι πήγαινε στο Θεό να το ρωτήσει γιατί είναι τόσο άτυχος. Και το δέντρο του είπε: «Μιας και πας ως εκεί, δεν ρωτάς και για μένα τι να κάνω που έχω τα χάλια μου?» «Εντάξει», είπε ο άνθρωπος και συνέχισε το δρόμο του. Και έπειτα συνάντησε ένα πανέμορφο κορίτσι που είχε μεγάλες μοναξιές. Δεν μου λες. Είναι μεγάλη ιστορία. Εξαρτάται πώς τη λες. Προχώρα. Είπε λοιπόν και στο κορίτσι ότι θα ανέβει στο βουνό. Έφτασε επιτέλους στο Θεό και του ρώτησε τι να κάνει για την ατυχία του. Και ο Θεός του είπε: «Κοίταξε γύρω σου. Η τύχη είναι παντού. Δεν έχεις παρά να τη βρεις, να την τσακώσεις και να μην αφήσεις να σου φύγει». Τότε ο άνθρωπος είπε: «Θα τρέξω γρήγορα στο σπίτι μου να ψάξω για την τύχη μου». Έκανε του Θεού και τις άλλες ερωτήσεις και άρχισε να κατεβαίνει το βουνό. Πρόσεχε! Τρέχα! Έπειτα συνάντησε πάλι το κορίτσι που είχε μεγάλες μοναξιές και τι της είπε? Της είπε: «Ο Θεός λέει να παντρευτεί για να μην είναι πια μονάχη». Και την παντρεύτηκε. Μπα, είπε: «Συγγνώμη, πολύ θα ήθελα να σε παντρευτώ. Όμως τώρα εγώ πρέπει να τρέξω στο σπίτι μου να βρω την τύχη μου». Περίμενε. Έπειτα έφτασε στο δέντρο και του είπε: «Ο Θεός λέει ότι κάτω από τις ρίζες σου είναι θαμμένος ένας θησαυρός και αυτό τις εμποδίζει να πάνε πιο βαθιά. Αν κάποιος σκάψει και βγάλει από εκεί τον θησαυρό, θα μεγαλώσεις και θα δυναμώσεις». Και τον έβγαλε τον θησαυρό. «Όχι», είπε, «δεν έχω εγώ τώρα χρόνο να σκάβω και να βρίσκω θησαυρούς. Πρέπει να τρέξω στο σπίτι μου να βρω την τύχη μου». Δεν μου λες, μήπως αυτόν τον άνθρωπο τον λέγανε Σεβέρ? Αυτό δεν το άκουσε και συνέχισε να κατεβαίνει το βουνό. «Στάσου, τι έγινε?» «Νομίζω πως τους ξεπατρωθήκαμε. Πρέπει να περάσαμε και τα σύνορα». «Κοίτα, ο δρόμος». «Πάμε, περίμενε. Και με το λύκο τι έγινε?» «Ποιο λύκο?» «Το λύκο της ιστορίας». «Α, το λύκο της ιστορίας». Έφτασε επιτέλους ο άνθρωπος στον λύκο και εκείνος το ρώτησε: «Τι απάντηση μου έφερες?» «Ο Θεός λέει τον πρώτο βλάκα που θα περάσει από εδώ να τον φας». Και έτσι και έγινε. Τι έγινε δηλαδή? Τον έφαγε ο λύκος. Δεν είχα ξαναδεί θάλασσα. Δεν νομίζω. Γιατί? Γιατί βρίσκεται ανάμεσα σε εμάς και στο εκεί που θέλουμε να πάμε. Αν είσαι καλή μαζί μου, θα σας βοηθήσω. Ναι, καλή. Είσαι και ομορφούλα. Αυτό μου θυμίζει μια ιστορία. Ήταν, λέει, κάποτε ένας άνθρωπος που συνάντησε δύο παιδιά και ήθελε να είναι καλός μαζί τους. Και τα παιδιά του δώσαν μια κλωτσιά! Τρέχα!
Το νου σου! Μπλουζάκια, πολλή δουλειά. Από το πρωί ίσα με το βράδυ.
Θα σας πληρώσω. Τόσο λίγα. Άρα συμφωνήσαμε. Ναι, αλλά η στέγη, η προστασία που σας δίνω και ευχαριστημένοι να είσαστε. δύσκολα. Με τη βαλίτσα πάντα έτοιμη. Λοιπόν, άμα δουλεύεις εδώ, είναι σαν το καρφί του Τζούχα. Ο Τζούχα είχε ένα μεγάλο σπίτι και ο γείτονάς του ένα πολύ μικρό. Ζήλευε τον Τζούχα και ήθελε να τον κάνει να φύγει από το σπίτι του. Έκανε λοιπόν ο γείτονας όσο πιο πολύ θόρυβο μπορούσε. Κάθε βράδυ στη μέση της νύχτας χτύπαγε τηγάνια και κατσαρόλες και τραγουδούσε δυνατά και φάλτσα. Ο Τζούχα σηκωνόταν από το κρεβάτι του και τον παρακαλούσε να σταματήσει. Εκείνος όμως του έλεγε «Λυπάμαι, αλλά μάλλον εσύ πρέπει να πας να βρεις να μείνεις κάπου αλλού. Και δώσ' του κάθε βράδυ και δυνάμωνος ο Σαματάς». Μια εβδομάδα μετά, τι βλέπει ο Τζούχας στον κήπο του? Ένα τόσο σωρό σκουπίδια. Κατάλαβε που τα πέταξε ο γείτονας και του ζήτησε το λόγο. Μα εκείνος είπε «Μπα, ιδέα δεν έχω. Για δες που κατάντησε η γειτονιά. Καλύτερα να φύγεις από εδώ πέρα». Κάθε βράδυ Σαματάς και κάθε πρωί σκουπίδια. Και μια μέρα, εκεί που ο Τζούχα περνούσε μπροστά από την πόρτα του γείτονα, εκείνος του άδειασε πάνω στο κεφάλι ένα κουβά βρωμόνερα. «Μπα», είπε, «εσύ ήσουν, δεν σε είδα». Και ο Τζούχα πήγε σπίτι του να αλλάξει. Την άλλη μέρα, πάει στο γείτονά του και του λέει «Πόσα μου δίνεις να σου πουλήσω το σπίτι μου?» Και εκείνος λέει «Τόσο». Ο Τζούχα του λέει «Εγώ θέλω τα μισά». Ο γείτονας δεν πίστευε στα αυτιά του. «Γιατί?» «Γιατί δεν βλέπεις και το καρφί μου». «Στο σπίτι μου είναι ένα καρφί που ήταν του πατέρα μου και του πατέρα του πατέρα μου. Το αγαπώ πολύ αυτό το καρφί. Θα σου πουλήσω το σπίτι με μια συμφωνία, ότι το καρφί θα μου ανήκει. Είναι καρφωμένο στον τοίχο της τραπεζαρίας και θέλω να έρχομαι να το βλέπω όποτε νομίζω και να κρεμάω πάνω του ό,τι γουστάρω. Έτσι, θα τιμώ τον πατέρα μου και τον παππού μου. Αν δεχτείς, θα σου πουλήσω το σπίτι μου με τα μισά λεφτά». Και ο άλλος δαγκώθηκε για να μην δείξει τη χαρά του. Ήρθαν οι δικηγόροι, φτιάξανε τα χαρτιά και ο γείτονας μετακόμισε στο σπίτι του Τζούχα. Το άλλο βράδυ, αργά τη νύχτα, όταν ο γείτονας κοιμόταν, κάποιος χτύπησε την πόρτα. Ήταν ο Τζούχα. «Ήρθα να δω το καρφάκι μου». «Καλά, τέτοια ώρα?» Ναι, μα δεν μπορείς να έρθεις αύριο?» «Όχι». Ο Τζούχα έβγαλε το συμβόλαιο που είχαν υπογράψει και του το έδειξε. Τι να κάνει ο γείτονας? Τον άφησε να περάσει και πήγε στο κρεβάτι του. Την άλλη μέρα το πρωί, μόλις ξύπνησε, είπε «Τι μυρίζει έτσι?» Ακολούθησε τη μυρωδιά και τι να δει. Στο καρφί της τραπεζαρίας κρεμότανε ένα ζευγάρι μπότες. Μουχλιασμένες, που βρωμάγανε και ήταν γεμάτες μέσα με τυρί.
Η μπόχα είχε απλωθεί σε όλο το σπίτι. Μια εβδομάδα είχε ο γείτονας κρυμμένο το πρόσωπό του με ένα μαντίλι. Και όταν πέρασε η εβδομάδα, αργά τη νύχτα, πάλι χτύπησε η πόρτα. Ήταν ο Τσούχα. Ήρθα να πάρω τις μπότες μου. Δόξα τω Θεώ, πάρτες από εδώ. Την άλλη μέρα ξυπνάει ο γείτονας και είχε μια φαγούρα. Τον έτρωγε από εδώ, τον έτρωγε από εκεί. Ξυνότανε, πήγε να τρελαθεί. Πάει στην τραπεζαρία, τι να δει. Απ' το καρφί κρεμόταν ένα άσπρο σακάκι και είχε πάνω του τόσους ψήλους που φαινότανε κατάμαυρο. Πηδούσαν οι ψήλοι από εδώ, πεταγόντουσαν από εκεί, σαλτάρανε σε όλο το σπίτι. Και να ξύνεται ο γείτονας, να ξύνεται. Μια εβδομάδα ξυνόταν. Καμιά φορά γέμιζε την πανιέρα με νερό και έμενε εκεί όλη μέρα για να ηρεμήσει. Μια άλλη μέρα χτυπάει η πόρτα. Μεσάνυχτα. Ο Τσούχα. Ναι. Ήρθα να πάρω το σακάκι μου. Δόξα τω Θεώ, πάρτο από εδώ. Την άλλη μέρα ξυπνάει, τι να δει. Απ' το καρφί κρεμόντουσαν 2 σάπια ψάρια. Καλά, ό,τι και να σου πω είναι λίγο. Το σπίτι βρώμα και ψαρίλα. Ο γείτονας βρώμα και ψαρίλα. Η οικογένειά του βρώμα και ψαρίλα. Δεν το πλησίασε πια άνθρωπος. Ούτε στο μαγαζί του έπαιρνε κανένας. Έτσι αναγκάστηκε να πουλήσει το σπίτι πάλι πίσω στο Τσούχα. Αλλά με τα μισά λεφτά από αυτά που είχε δώσει να τα αγοράσει. Λοιπόν, αυτό μου δίνει μια ιδέα. Κοίτα. Έτσι. Ράβε όσο πιο γρήγορα μπορείς. Μα τι έκανες, βλαμμένε? Τι έγινε? Είναι χαζός. Δώσε τα μάτια μου! Και στόπα, βλαμμένε, θα σε διώξει. Και εσύ φεύγεις! Δεν μ' αρέσει η φάτσα σας! Έξω! Τρέχα!
Φοβάται το σκοτάδι και δεν είναι πριγκίπισσα. Βοσκός ήταν ο πατέρας της. Όταν τον πιάσαν και τον σκότωσαν οι στρατιώτες, αυτή ήταν κρυμμένη στο στάβλο, στο σκοτάδι, ανάμεσα στα πρόβατα. Σκότωσαν και τη μάνα της και τα αδέλφια της, όλους. Τώρα δεν μπορεί το σκοτάδι, ούτε την προβατήλα. Όχι! Κρίσια! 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 Δεν την είδα. Χάθηκε. Ξύπνησα στην παραλία. Η Κρίσια! Η Κρίσια πού είναι? Τι λέει? Πού να καταλάβεις? Την Κρίσια την είδατε? Δεν με καταλάβαιναν. Δεν καταλάβαιναν τη γλώσσα μου. Λέξη δεν καταλάβαιναν από όσα τους έλεγα. Μα γιατί τα κάνουν αυτά? Μπορείς να κολυμπήσεις τόσα χιλιόμετρα. Είναι με τα καλά τους. Τόσο άσχημα είναι πια στον τόπο τους. Και τόσο καλά νομίζουν ότι είναι εδώ σε εμάς. Οι δουλέμποροι τους παίρνουν τα λεφτά και ύστερα τους πετάνε στην θάλασσα. Τότε αυτός είναι από τους τυχερούς. Έλα παιδί μου, έλα μαζί μας. Πρέπει να βρω την Κρίσια! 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 Έλα τώρα, θα πουτιάσεις. Η βαλίτσα μου. Μουσκεμα είναι όλα. Η ζωγραφιά της αδερφής μου. Χάθηκαν όλες οι μπογιές. Σβήστηκε η οικογένειά μου. Πάνε. Όλοι. Τι λέει? Μας δείχνει ένα χαρτί που δεν γράφει τίποτα πάνω. Καημένο παιδί, τα έχει εντελώς καμένα. Έρχομαι. Αγαπητή μαμά και μπαμπά, συγγνώμη που άργησα τόσο πολύ να σας γράψω. Η Κρίσια. Συγγνώμη που άργησα τόσο πολύ να σας γράψω. Έμεινα με ένα ζευγάρι ηλικιωμένο. Αυτός είναι ψαράς. Είναι φτωχή, αλλά πολύ καλή. Μου θυμίζανε κάπου και εσάς.
πέρασαν μέρες, πολλές. Παιδί μου, πρέπει πια να φύγεις. Τώρα εσείς θέλετε να μείνω μαζί σας, Βλέπεις, δεν μας κάνουν τα λεφτά. Πώς να σε θρέψουμε. Δεν έχετε δικά σας παιδιά και θέλετε να με υιοθετήσετε. Σας ευχαριστώ. Δεν θέλω να σας προσβάλλω, όμως πρέπει να φύγω. Βλέπεις, εμείς έχουμε πολλά παιδιά και εγγόνια και έχουν ακόμα την ανάγκη μας. Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Είμαστε φτωχοί, πρέπει να φύγεις. Πρέπει να φύγω. Φύγε τώρα, πρέπει να φύγεις. Δεν μπορώ να μείνω. Αντίο. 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 Κι έτσι έφυγα. Τράβηξα κουπί σε μια θάλασσα λάδι. Άραξα σε μια ανακρογιαλιά. Και περπάτησα ώσπου έφτασα σε μια πόλη. Μετά βρέθηκα σε ένα βαγόνι, γεμάτο πρόβατα. Σκεφτόμουνα την Κρίσια κι όλους αυτούς που σαν και εμάς ρίσκαραν τη ζωή τους σε αυτό το ταξίδι. Το τέλος του ταξιδιού, ένα φορτηγό στο πίσω μέρος, γεμάτο κούτες με απορρυπαντικά. Έφτασα στο Λονδίνο. Νας, Ο αδελφός μου, ο γιατρός. Ήρθα! γιατί ήρθες? Το γράμμα σου. Έλα από το πλάι. Το δωμάτιό μου. Τι? Εδώ μένω. Και το γράμμα σου?
άνθρωποι σε ευθύνονται στον δρόμο. Μπορείς να ζήσεις, αρκεί να δέχεσαι να κάνεις τις πιο βρώμικες δουλειές. Λεφτά δεν έχω να σας στείλω. Δεν λέγονται αυτά τα πράγματα. Πρέπει να δουλέψεις. Εντάξει. Να δουλέψεις μαζί μου. Εσύ τι δουλειά κάνεις? Πλένω αυτοκίνητα. Ήτανε να γίνεις γιατρός. Τη βαλίτσα σου δεν θα την ανοίξεις. Άδεια είναι. Δεν έχω τίποτα. Τα χάσα όλα στον δρόμο. Είπε, εσύ έχεις τις ιστορίες σου. Αγαπητοί πατέρα και μητέρα, τα κατάφερα. Να είμαι τώρα από την άλλη μεριά του κόσμου. Δεν είναι εδώ και τόσο διαφορετικά. Κάποιοι λίγοι σου χαμογελούν. Μερικοί στα αλήθεια. Δουλεύουμε σκληρά. Δεν είναι ο παράδεισος, αλλά είμαστε ζωντανοί. Και ευχαριστώ για όλες τις ιστορίες που μου λέγατε. Ευχαριστώ! Ευχόμαστε, είναι μια δουλειά που τράβηξε 2 χρόνια για να την προετοιμάσουμε. Ευχόμαστε να σας άρεσε. Ευχαριστούμε. Thank you.